Μακαριότατε, θέλω να σας ευχαριστήσω για αυτή την υπέροχη ατμόσφαιρα και την ωραιότατη εικόνα, την αίσθηση που παίρνει κανείς βλέποντας όλο αυτό ως θέαμα και κυρίως ως παλμό πνευματικό. Για μένα αυτό είναι μια έκπληξη και μια απέραντη έτσι αφορμή χαράς. Ο τίτλος που μου είχαν δώσει ήταν να μιλήσω για την εν Χριστώ οικογένεια μέσα στο πλαίσιο των εναλλακτικών μορφών για τις οποίες γίνεται πολλής λόγος στις μέρες μας. Και ζήτησα τελευταία στιγμή λίγο να τον αλλάξουμε τον τίτλο, για να μην μπούμε σε πράγματα τα οποία ενδεχομένως θα μας κουράσουν ή να πάρουμε λογικές μόνο απαντήσεις. Και γι' αυτό ζήτησα, και νομίζω ότι δένει και με αυτά που τόσο ωραία μέσα και από την εμπειρία του ως οικογενειάρχου ο πατήρ Αθανάσιος, αλλά και ως καθηγητού της ποιμαντικής που διαχειρίζεται αυτά τα θέματα με κεντρικό θέμα ασφαλώς και την οικογένεια και την ζωή των παιδιών και την ανατροφή τους, σκέφτηκα εγώ να επικεντρώσω σε μία λέξη στην οποία και έγινε αναφορά, στη λέξη μυστήριο. Και κυρίως να πούμε γιατί είναι μυστήριο. Είναι κάτι πολύ μεγάλο αν είναι μυστήριο, αλλά γιατί η Εκκλησία το ονομάζει μυστήριο. Στην Αγία Γραφή η λέξη μυστήριο, αν δεν κάνω λάθος, υπάρχει 24 φορές στην Καινή Διαθήκη. Στις 2 φορές ονομάζεται Μέγα Μυστήριο. Λέγεται μυστήριο της Βασιλείας του Θεού, μυστήριο του Θεού, μυστήριο του Χριστού, μυστήριο της πίστεως. Λέγει στον Τιμόθεο ο Παύλος, μέγα το της ευσεβίας μυστήριο. Θεός εφανερώθη εν σαρκή, εδικαιώθη εν πνεύματι, όφθη αγγέλης, εκηρύχθη εν έθρησεν, επιστεύθη το εν κόσμο και ανελήφθη εν δόξη. 6 πράγματα. Όλη η Θεία Οικονομία αποτελεί ένα μυστήριο το οποίο το ονομάζει μεγάλο. Είναι το μυστήριο της σωτηρίας μας. Και σε μία ακόμη φορά, πάλι ο Παύλος, διότι αυτός κάνει κυρίως χρήση της λέξης μυστήριο, μιλάει για το μέγα μυστήριο που περιγράφει την σχέση των συζύγων στην προς Εφεσίους επιστολή, και εκεί λέει ότι το μυστήριο τούτο μέγα εστί, εγώ δε λέγω εις Χριστόν και εις την Εκκλησία. Η σχέση του Χριστού με την Εκκλησία αποτελεί το μεγάλο μυστήριο της σχέσης των συζύγων. Σκέφτομαι λοιπόν να πω γιατί ονομάζεται όμως μυστήριο και γιατί είναι μυστήριο και πώς εμείς πρέπει να το ζούμε ως μυστήριο, γιατί και η Εκκλησία επιμένει στις θέσεις της για τον γάμο, για την οικογένεια ανυποχώρητα. Κάτι που την δικαιολογεί. Θα κάνω μια προσπάθεια να πάω πίσω στη δημιουργία του κόσμου, στη δημιουργία του ανθρώπου. Λέει ο Άγιος Γρηγόριος ο Θεολόγος και το επαναλαμβάνει ο Άγιος Ιωάννης ο Δαμασκηνός, ότι η τριαδική θεότητα, ο Πατήρ, ο Υιός και το Άγιο Πνεύμα, ζώντας μέσα σε ένα εκχύλισμα αγάπης, θέλησε να μοιραστεί αυτή την αγάπη. Και γι' αυτό ήρθε στην βούλησή της η δημιουργία του ανθρώπου. Και δεν ήθελε να κάνει έναν άνθρωπο, αλλά ήθελε ο Θεός να πολλαπλασιάσει τη θεότητά Του για να μετέχουν οι άνθρωποι τα άλλα όντα που θα δημιουργούσε σε αυτήν την μεγάλη χάρη της δικής τους εν κοινωνία αγάπης που υπήρχε μεταξύ των 3 προσώπων. Και έτσι προχωρεί στη δημιουργία του ανθρώπου και κάνει τον Αδάμ. Ο πολλαπλασιασμός, Θεός είναι, θα μπορούσε να γίνει με μόνο τον Αδάμ. Ο Αδάμ από μόνος του, με κάποιον τρόπο, με κάποιο μηχανισμό, να γεννά απογόνους, να πολλαπλασιάζει τα δημιούργηματα του Θεού ως συνδημιουργός του. Δεν το κάνει αυτό ο Θεός, αλλά του δίνει δεύτερο άνθρωπο, ώστε κοινωνικός να προχωρήσει αυτός ο πολλαπλασιασμός των ανθρώπων, η αναπαραγωγή των ανθρώπων.
και ο άνθρωπος αυτός λαμβάνεται εκ της πλευράς του. Είναι ίσος δηλαδή με τον Αδάμ. Δεν αναπλάθεται από την αρχή για να δείξει αυτή την ισότητα η οποία υπάρχει. Και βγαίνει από την πλευρά του και είναι όμοιος, οστούν εκ των οστών μου, αλλά είναι και διαφορετικός. Έχει μία διαφορά, μία μόνο μικρή διαφορά. Αυτή η διαφορά είναι που δημιουργεί τη δυνατότητα της αναπαραγωγής. Αρχίζει λοιπόν όλο αυτό, το οποίο όντως είναι ένα μυστήριο που μας υπερβαίνει, ένας καταπληκτικός και εκπληκτικός και μη εύκολα κατανοητός, αλλά πάρα πολύ ζωτικός χώρος, μέσα στον οποίο και όλοι εμείς ζούμε και από τον οποίο και εμείς έχουμε προέλθει. Έρχεται λοιπόν ο Αδάμ και η Εύα μαζί και προχωρούν στον πολλαπλασιασμό και στην αναπαραγωγή του ανθρώπου. Πώς γίνεται η αναπαραγωγή? Λέει ο Θεός, η τριαδική Θεότης, ποιήσομεν άνθρωπον κατ' εικόνα η μετέρα και καθομοίωση. Όπως λοιπόν υπάρχει η δική μας κοινωνία ως προσώπων, έτσι θα κάνουμε και τον άνθρωπο να αναπαράγεται με έναν τρόπο κοινωνικό, και είναι ο κοινωνικός της σύζευξης του άντρα και της γυναίκας. Η σύζευξη αυτή απαιτεί την ενότητα. Πρέπει να ενωθούν, όχι να είναι κοντά, ούτε μόνο να είναι μαζί, αλλά να είναι ένα, να είναι και ίσοι και ένα. Γι' αυτό και λέει πάλι ο Παύλος, ότι επαναλαμβάνοντας ότι ουκ έστιν άρσιν και πάντες εις εστέ εν Χριστώ Ιησού, και οι δύο έσονται η σάρκα μίαν. Άρα γινόμαστε μια νέα οντότητα, η οποία είμαστε και διαφορετικοί στο γάμο και μια νέα οντότητα. Μέσα από αυτή τη σχέση λοιπόν, η οποία έχει και το βιολογικό της υπόβαθρο και το ανατομικό της υπόβαθρο και το γενετικό της υπόβαθρο, δυο λογάκια θα πω, παίρνοντας θάρρος από κάτι που άκουσα μακαριότατε, ότι χρησιμοποιείτε και λίγο εσείς τη χημεία. Θα πω ένα παράδειγμα λίγο από τη βιολογία και μετά θα πω και ένα παράδειγματάκι από τα μαθηματικά, πολύ απλό. Τα ανθρώπινα σώματα είναι ίδια και στα δύο φύλλα. Έχουν μία πολύ σημαντική αναπαραγωγική διαφορά, και αυτή είναι στο ίδιο το αναπαραγωγικό σύστημα, και στην ανατομία του και στη φυσιολογία του και στην κυταρική παρακαταθήκη του. Όλα τα κύτταρα στα σώματά μας, στα διάφορα όργανα, είναι ίδια. Τα υπατικά στον άνδρα είναι ίδια με τα υπατικά στην γυναίκα, τα σκελετικά, τα εγκεφαλικά, τα νεφρικά και ούτω καθεξής. Υπάρχουν μόνο δύο κύτταρα που δεν είναι ίδια. Αυτά είναι το γενετικό κύτταρο στον άντρα, το σπέρμα, το ζωάριο, και στην γυναίκα είναι το άριο. Και όχι μόνο ότι είναι διαφορετικά, είναι μισά, και γι' αυτό τείνουν να είναι συμπληρωματικά, να ενωθούν τα δύο μαζί τους. Έχουν, όπως λένε στη βιολογική γλώσσα, διαφορετικό, το γονιδίωμά τους είναι απλοειδές, είναι ελεύθερα τα χεράκια τους. Όλα τα άλλα τα κύτταρα είναι συμπληρωμένα. Αυτά θέλουν συμπλήρωση. Αγωνίζονται για συμπλήρωση και τελικώς να δημιουργήσουν συνθήκες ολοκλήρωσης. Η ένωση λοιπόν των ανθρώπων και στο σώμα και ακριβώς σε αυτήν την βιολογική πορεία είναι κάτι το οποίο είναι μοναδικό και τους φέρνει και τους κάνει ένα για να γεννήσουν στη συνέχεια έναν καινούριο οργανισμό, ένα καινούριο άνθρωπο, ένα παιδί. Και όπως λέει, εγώ θα την κάνω αυτή την προέκταση, κάνει ο Θεός κατ' εικόνα δική τους της τριασδικής θεότητος και ομοίωση εμάς τους ανθρώπους, έτσι αξιώνει και στους γονείς, οι οποίοι, όπως καταλαβαίνετε, πρέπει να είναι ετεροφιλικοί, δεν γίνεται διαφορετικά. Δεν θα μπορούσε ο Αδάμ με Αδάμ να κάνει παιδί. Έρχεται λοιπόν ο Θεός και δίνει τη δυνατότητα στους δύο ανθρώπους σε ένα ζευγάρι να φτιάξουν, να δημιουργήσουν
κατ' εικόνα δική τους, μεταφέροντας ταυτόχρονα κληρονομικά χαρακτηριστικά οι ίδιοι στα παιδιά τους. Αυτό ακριβώς είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό, καθόλου δευτερεύον, και ενέχει μέσα του ένα χαρακτηριστικό ιερότητος. Για να γίνει αυτό πρέπει να υπάρξει σωστή ένωση. Ένωση όχι μόνο των σωμάτων, αλλά και των ψυχών. Αναφέρει πάλι ο Παύλος «εν μια ψυχή συναθλούντες». Και εδώ και εκεί γίνεται το πώς δηλαδή οι ψυχές πρέπει να ενώνονται και έτσι να είναι τελεία και ψυχοσωματική η ένωση του ζευγαριού, από την οποία να προκύψει ένας άνθρωπος, τα παιδιά μας, που έχουν αρχή και αιώνια προοπτική, και όχι μόνο αιώνια προοπτική, αλλά έχουν και θεϊκή προοπτική, ώστε να προχωρήσουν και κατ' εικόνα και ομοίωση του Θεού. Τι μεγάλο πράγμα! Αυτό ακριβώς είναι που η Εκκλησία ζει ως μυστήριο. Μέσα από την Ένωση γίνεται η συνδημιουργία που ανέφερε ο πατήρ Αθανάσιος και αναπαράγεται το ανθρώπινο είδος και γεννώνται ψυχές για να κληρονομήσουν τη Βασιλεία του Θεού, για να ζήσουν τον αγιασμό για τον οποίο έγινε λόγος, για να φτάσουμε ακριβώς σε αυτή την ουράνια κατάσταση. Γι' αυτό και στην ακολουθία του γάμου έχει μερικές πάρα πολύ ωραίες και σημαντικές λέξεις. Αρχίζει λέγοντας ο ιερέας «άρμοσον αυτούς ότι παρά Θεού αρμόζεται ανδρή γυνή», και πιάνουν τα χέρια τους. «Φέρ τους μαζί, σύζευξον αυτούς εν ομοφροσύνη», ένωσε και τις καρδιές τους μαζί για να προχωρήσουν στα υπόλοιπα. «Στεφάνωσον αυτούς», όπως το λέει στη συνέχεια, ότι να τους στεφανώσει σε ένα σώμα, σε μία σάρκα, να τους κάνει μία οντότητα, ένα πράγμα, μια τέτοια δύναμη. Αυτή η δύναμη είναι και η δύναμη της αγάπης, που πρέπει να υπάρχει αυτή η ομόνοια. Και πριν από αυτό, λέει μάλλον όταν διαβάζει τις τρεις ευχές, έχει κάποιες λέξεις που τις επαναλαμβάνει συνέχεια η Εκκλησία αρκετές φορές. Η μία λέξη είναι ευλόγησον αυτούς, η δεύτερη είναι διαφύλαξον αυτούς και η τρίτη είναι μνημόνευσον αυτούς. Αυτή είναι η προσευχή της Εκκλησίας, να δώσει ο Θεός την ευλογία Του σε αυτό που πρόκειται να γίνει, να δώσει την προστασία Του, να τους διαφυλάξει και στο τέλος να μπορέσει να τοποθετηθούν μέσα στη μνήμη Του, για την οποία και συνεχώς εμείς προσευχόμαστε. Όταν λέμε πάντων ημών μνηστεί Κύριος ο Θεός, είναι μια προσευχή ο κάθε ένας να εγκατασταθεί μέσα στη μνήμη του Θεού, να μην τον ξεχάσει ο Θεός. Και όταν ο ληστής λέει «μνήστητή μου Κύριε τη βασιλεία σου», ζητάει ακριβώς να τοποθετηθεί μέσα στη μνήμη, την αιώνια μνήμη του Θεού, για την οποία και όταν φεύγει ένας δικός μας άνθρωπος και όταν και εμείς θα φύγουμε, η Εκκλησία θα προσευχηθεί να πει αιωνία η μνήμη, πράγματι να είμαστε στη μνήμη του Θεού. Μέσα σε όλο αυτό το πλαίσιο, το προσευχητικό, το δοξολογικό, γίνεται μια έντονη προσευχή, γι' αυτό και είναι μυστήριο, για να στηρίξει αυτή την ένωση, για να δώσει καρπούς αυτή η ένωση, για να δημιουργηθεί μετά η κατοίκον Εκκλησία που είναι η οικογένεια και να συνεχίζεται ακριβώς το αρχικό σχέδιο του Θεού, η προαιώνιος βουλή του Θεού, η οποία είναι η δική μας σωτηρία και είναι το μέγα μυστήριο της ευσεβίας. Στο τέλος του γάμου έχει άλλες τρεις λέξεις πολύ ωραίες, που οι δύο είναι ίδιες και για τον άντρα και για τη γυναίκα. Λέει στον άντρα «μεγαλύνθη την υφίε ως ο Αβραάμ». Να αναδειχθεί η μεγάλη σου αξία όπως ανεδείχθη το ύψος του Αβραάμ. Ευλογήθητη ως ο Ισαάκ και πληθύνθητη ως ο Ιακώβ. Βγάλε καρπούς. Πώς θα γίνει αυτό? Όταν εργάζεσαι τις εντολές του Θεού. Και στην γυναίκα πάλι κάτι αντίστοιχο λέει. Μεγαλύνθητη, λέει ο ιερέας, και συνύμφη. Πώς? Όπως η Σάρα. Και εφράνθητη, λέει εδώ πέρα. Να γεμίσεις από χαρά, τη χαρά αυτής της θείας εσωτερικής σχέσης που μπορείς να έχεις με τον σύζυγό σου, και να πληθυνθείς, να είσαι πολύκαρπος, εφρενωμένη
το ιδίο ανδρή, να εφραίνεσαι μέσα από τον σύζυγο και από τον άνδρα και να μπορέσεις να πορευθείς και με αυτό το πνεύμα τελικώς να φυλάτεις τον νόμο του Θεού. Τι ωραίο πράγμα που είναι όλο αυτό. Μακαριότατε, θεοφιλέστατοι, αγαπητοί πατέρες, αγαπητοί μου αδελφοί, αγαπητά παιδιά, να ζει κανείς με αυτό το πνεύμα, με αυτή την έμπνευση, με αυτή την εσωτερική δύναμη, αυτό που τον αξίωσε ο Θεός να κάνει στη ζωή του, να ενωθεί με έναν άνθρωπο, με τον νόμο του Θεού, να εργαστεί μετά με τις εντολές του Θεού και πραγματικά να αναδείξει την αξία του, δηλαδή την ενέργεια του Θεού μέσα στην καρδιά του. Αυτό και εύχομαι να δώσει ο Θεός σε όλους μας, να ζήσουμε τη χαρά, την τιμή, την ευλογία, το μεγαλείο του μυστηρίου του γάμου και την ευλογία ακριβώς αυτής της οικογένειας. Ευχαριστώ πολύ.